Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο, να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο, να θυμάστε να πατάτε like, γιατί είναι πολύ βοηθητικό. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους μου σε ολόκληρο τον κόσμο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθείτε και μου δίνετε μεγάλη χαρά όταν μου γράφετε από ποια χώρα ή πόλη με παρακολουθείτε. Αγαπημένες και αγαπημένοι, θέλω να θυμάστε ότι ονομαζόμαστε ψυχαγωγικά κανάλια. Τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα, δεν είναι να ταυτίζεστε σε καμία περίπτωση και φυσικά δεν μπορούμε εδώ να λύσουμε κανένα πρόβλημα. Εδώ κάνουμε παρεούλα, εδώ ανταλλάσσουμε απόψεις και περνάμε όμορφα και μέχρι εκεί. Τώρα, αν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Κάποιος σκέφτεται συνέχεια και βασανίζεται. Καλά να πάθει. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι θα δούμε. Αμέθιστο, επιλέγετε έτσι, αμέθιστο, μαύρη τουρμαλίνη, ροζ χαλαζία. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε ποιος είναι. Εντάξει, οκ. Ότι θα είχαμε και αμέσως απάντηση, είναι φοβερό αυτό, έτσι. Παρακαλώ να σημειωθεί στα πρακτικά. Βασιλιάς Κούπα. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Σκορπιού. Απλή αναφορά, δεν σημαίνει απολύτως τίποτε, έτσι. Θα δούμε και άλλα χαρακτηριστικά. Λοιπόν, τώρα, Βασιλιάς Κούπα. Στη θετική του μορφή είναι μια χαρά παλικάρι. Τρυφερός, ευαίσθητος, ειρηνοποιός, έχει πάρα πολύ ωραίες και ήρεμες ενέργειες, έτσι, δεν έχει ένταση, δεν θέλει κιόλας αυτά της έντασης, είναι της αγάπης, της ηρεμίας, της χαλάρωσης και πραγματικά είναι ενέργειες οι οποίες είναι απαραίτητες στη ζωή μας για να κρατάμε και ισορροπίες, δεν μπορεί να είμαστε συνέχεια στην πρίζα. Μιλά για την όριμη αγάπη, τη βαθιά αγάπη, την αληθινή αγάπη σε κάθε περίπτωση. Ξέρει πάρα πολύ καλά τι αισθάνεται, δεν έχει έτσι ούτε αμφιβολίες ούτε τίποτα και το εκφράζει με το δικό του τρόπο. Τώρα μπορεί έτσι η κάρτα να πετάχτηκε σαν ένα πρώτο μήνυμα για να μας δείξει έναν ή μία για τους κυρίους της παρέας, που σε σκέφτεται συνέχεια και βασανίζεται. Καλλιτεχνική φύση επίσης, αν αυτό σας βοηθάει να εντοπίσετε κάπως ποιος ή ποια είναι. Η κάρτα βάζει, wow, τι λες τώρα, αυτό το αστέρι τις τελευταίες μέρες, το αγαπώ πάρα πολύ, εμφανίζεται συνέχεια. Λοιπόν, είναι δική σας κάρτα εδώ, είναι η κάρτα βάσης. Και η κάρτα βάσης, έτσι, μας λέει, μας πληροφορεί για ποιον λόγο παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα. Και αυτό το άνοιγμα το παρακολουθείτε κάποιοι από εσάς, γιατί έχετε μέσα σας ζωντανή την ελπίδα ότι θα είστε και πάλι μαζί με κάποιον άνθρωπο. Οκ. Λοιπόν, για να δούμε. Νιώθετε και ανταγωνιστικά, νιώθετε. Νάτικη αρχιέρεια, μάλιστα. Λοιπόν, τώρα, ιδιαιτέρως απευθύνομαι στα κορίτσια μου, ότι μπορεί να υπάρχει, όσες έχετε σκεφτεί κάποιον άντρα, ότι μπορεί στη ζωή του να υπάρχει μία γυναίκα, η οποία να ασκεί αρνητική επιρροή πάνω σε αυτόν τον άνθρωπο. Όχι κατά ανάγκη είναι ερωτικό, έτσι. Δεν λέω ότι είναι η γυναίκα του ή η σχέση του. Μπορεί να είναι η μαμά του, η αδερφή του, οποιοσδήποτε.
Λοιπόν, ή οποιαδήποτε μάλλον, για να το λέμε σωστά. Για πάμε να δούμε. Για πάμε να περάσουμε στην άλλη πλευρά. Παιδιά, είμαστε πάρα πολύ συντονισμένοι στις ενέργειες εδώ, κούπες διαρκώς. Εδώ μιλάμε για πολύ αγάπη. Δεν το θεωρώ καθόλου τυχαίο. Πετάχτηκε ο βασιλιάς κούπα και εδώ έχουμε τον υπότη κούπα. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Ιχθύων. Πολύ στο νερό είμαστε σήμερα, εδώ στο δικό σας άνοιγμα. Εντάξει, γεωθήκαμε λίγο, έχουμε και έναν ερημίτη, μα wow. Παιδιά, δεν έχω ξανακάνει τέτοιο άνοιγμα. Εντάξει. Λοιπόν, γιατί με μεγάλο φόβο, λέω μετά από τόσες ωραίες κάρτες, είναι δυνατόν, φοβάμαι, τι θα ανοίξω. Δεν θέλω να το χαλάσω. Αλλά καθόλου δεν χάλασε. Ίσα ίσα που ενδυναμώθηκε, καλά το είπα. Λοιπόν, ακούστε τώρα. Υπό τη σκούπα. Καλά, ότι υπάρχει κάποιος, όχι απλά σε σκέφτεται συνέχεια και βασανίζεται. Εδώ μιλάμε για πάρα πολύ αγάπη, παιδιά. Βασιλιά σκούπα, υπό τη σκούπα, ακόλουθο σκούπα, 10 κούπα. Πιο αγάπη πεθαίνεις. Αυτό έχω να πω. Λοιπόν, να ξέρετε ότι αυτός ο άνθρωπος νιώθει πάρα πολύ μόνος του. Του λείπεται απεριόριστα και πραγματικά βασανίζεται, δεν το συζητάμε καθόλου. Όμως ετοιμάζει ένα πολύ μεγαλεπίβολο σχέδιο επιστροφής προς εσάς. Και μια και είμαστε και πάνω στην αναδρομή του Ερμή, είναι αναμενόμενες οι επανασυνδέσεις, οι επιστροφές. Πολύ δυναμικά, δηλαδή πέραν του συναισθήματος, της τρυφερότητας κλπ, της αγάπης, της ερωτικής εξομολόγησης ακόμα, έχουμε και το πάθος. Έχουμε και το πάθος εδώ, γιατί έχουμε μια κάρτα, το 6 μπαστούνι, η οποία μας δίνει, έτσι, δηλώνει ζευγάρια που νιώθουν μεγάλη ερωτική έλξη ανάμεσά τους και ζευγάρια που έχουν και παρόμοιους στόχους, που τους αρέσει να περνάνε χρόνο μαζί, οπότε δυναμικά γυρίζει πίσω, γιατί έτσι κι αλλιώς αυτή είναι η κάρτα του ήρωα και του νικητή. Και βέβαια εδώ με αυτό το υπέροχο 10 κούπα, κοιτάξτε εδώ που έχουμε το ουράνιο τόξο σχηματισμένο από 10 κούπες και δείχνει έτσι για μία σχέση ότι επιτέλους θα βγει το ουράνιο τόξο. Σίγουρα είναι η επιθυμία του ανθρώπου. Ποιου ανθρώπου θα μου πείτε τώρα ο καθένας σας, η καθεμία σας. Έχετε βάλει κάποιον συγκεκριμένο άνθρωπο στο μυαλό σας. Και για αυτόν είναι το άνοιγμα. Τώρα θα ανοίξουμε, άντε να ανοίξουμε εδώ και γραμματάκια, να δούμε. Έτσι κάτι, τυχαία επιλογή, αν δεν ταιριάζουν τα ζώδια ας πούμε και τα γράμματα, δεν έχει καμία σημασία παιδιά. Αν μέσα σας έτσι λίγο κάτι φτερουγίζει, για σας είναι το άνοιγμα. Μικρό όνομα ή επώνυμο. Μας υποχρέωσαν, βέβαια έχουμε 2-3 πολύ δυνατά, οπότε είμαστε ok. Λοιπόν, μικρό όνομα ή επώνυμο αρχικά, λάμδα, β, νι, ωμέγα, όμικρον, ύψιλον και γιώτα. Πάμε να δούμε τι θα μας πει η κυρία Λένορμαν. Wow. Αστέρι, αστέρι. Τι λες τώρα. Οκ. Παιδιά, εντάξει, τόση τέτοια όμορφη ροή σε άνοιγμα, έτσι, πάρα πολύ χαίρομαι. Γιατί φυσικά πάντοτε όταν έχουμε μια τόσο ωραία ροή σε ένα άνοιγμα, αυτό ξεκάθαρα ανεβάζει έτσι και τη δύναμη του ανοίγματος. Έχουμε λοιπόν ένα υπέροχο αστέρι από την κυρία Λένορμαν, πολύ ωραίο, καταπληκτικό, γιατί εδώ φέρνει καθοδήγηση, φέρνει θεραπεία, φέρνει όμορφα τρυφερά συναισθήματα, απόλυτα συντονισμένο με τις κούπες που έχουμε, τόσες πολλές κούπες στο δικό σας άνοιγμα. Φέρνει έμπνευση, φέρνει ελπίδα,
Πάρα πολύ ωραία κάρτα. Εδώ έχουμε ένα μικρό έτσι δίλημμα, κάτι λίγο υπάρχει μία ανησυχία, αλλά μετά έρχεται εδώ το τετράφυλλο τριφύλι και διορθώνει τα πάντα, παιδιά. Τα πάντα, δηλαδή είναι μία από τις καλύτερες κάρτες που έχουμε στην κυρία Λένορμαν, το τριφύλι, και φέρνει ευτυχία και φέρνει καλοτυχία και έχει τόσο έτσι θετικές ενέργειες που επηρεάζει και τις αρνητικές κάρτες, που δεν έχουμε εδώ αρνητικές, αλλά ακόμα και αυτή, ας πούμε, που είναι το δίλημμα, το μεταμορφώνει, το κάνει ευκαιρία. Μπορεί να φέρει μια πολύ ευχάριστη έκπληξη. Σε κάθε περίπτωση έχουμε καταπληκτικές ενέργειες. Μπράβο. Πάμε να δούμε τώρα. Τι άλλο θα δούμε. Μάλιστα, παιδιά, εδώ κάτι γίνεται. Θέλω να ξέρετε ότι ο πύργος πολλές φορές είναι μια προειδοποιητική κάρτα. Δηλαδή, λέει ότι μια κατάσταση η οποία είναι σαθρή, δεν έχει γερές βάσεις, δεν έχει θεμέλια, διέλυσέ την εσύ, γιατί δεν χρειάζεται να ευνηδιαστείς. Βεβαίως, εδώ είμαστε στην άλλη πλευρά, έτσι. Δεν ξέρω τι μπορεί να συμβεί στη ζωή αυτού του ανθρώπου. Μήπως για να έρθει κοντά σας πρέπει να χωρίσει, μήπως χάσει τη δουλειά του, δεν ξέρω, εύχομαι όχι. Για να ζητήσουμε διευκρίνηση εδώ σε αυτό το πύργο που ήρθε να μας χαλάσει ένα τόσο ωραίο άνοιγμα, αλλά δεν θα τον αφήσω να του περάσει. Τι σας είπα, όχι, δεν θα τον αφήσω να του περάσει. Και κλείνουμε με μία αυτοκράτηρα, εντάξει, μεγαλειώδης. Λοιπόν, όντως, έτσι, κάτι θα συμβεί στη ζωή του ανθρώπου αυτού, το οποίο δεν ξέρω, είναι ένα ξαφνικό, ευνίδιο γεγονός, το οποίο όμως θα αποκαλύψει και αλήθειες. Κάτι πάρα πολύ σημαντικό και ανεκτήμητο στη ζωή μας. Και βεβαίως επίσης, όπως σας είπα και πριν, ο πύργος γκρεμίζεται όταν είναι σαθρός, όταν δεν έχει γερά θεμέλια. Άρα, έρχεται αυτός ο άνθρωπος κοντά σας, κάνοντας μια πολύ μεγάλη αλλαγή στη ζωή του. Μια τεράστια αλλαγή στη ζωή του. Και η καταληκτική σας κάρτα είναι υπέροχη και λατρεμένη αυτοκράτηρα, η οποία είναι πάντοτε, όταν εμφανίζεται σε ένα άνοιγμα, δηλώνει μία περίοδο ευημερίας, χαράς, συναισθημάτων, δημιουργικότητας. Είναι εξαιρετική κάρτα. Είναι σαν να σφραγίζει όλα αυτά τα υπέροχα που σας έχω πει. Και φυσικά σε όσες και όσους τα επιθυμείτε, εύχομαι ολόψυχα έτσι αυτός ο άνθρωπος που έχει τόση πολύ αγάπη για εσάς να έρθει κοντά σας και να είστε μαζί και η σχέση σας να εκφράζεται από την αυτοκράτηρα, που είναι το αρχέτυπο της μητέρας, η αγάπη, η φροντίδα, η προστασία, το νιάξιμο. Και ταυτόχρονα φυσικά εννοείται ο ερωτισμός, ο αισθησιασμός κλπ. Εξαιρετικότατο άνοιγμα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, πάμε να δούμε ποιος σε σκέφτεται συνέχεια και βασανίζεται. Ποια. Για τους κυρίους της παρέας μας.
Κάρτα βάσης έχουμε τον Βασιλιά Πεντάκτηνο, μάλιστα. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Ταύρου, απλή αναφορά. Τώρα, μπορεί να είστε εσείς εδώ ή μπορεί να είναι ο άνθρωπος, κάποιον έχετε βάλει στο μυαλό σας, τον οποίον προφανώς θέλετε πάρα πολύ να σας σκέφτεται και να βασανίζετε. Είναι ο πιο σταθερός από όλους τους βασιλιάδες, είναι ο άνθρωπος που δουλεύει πολύ σκληρά γιατί αγαπάει την καλή ζωή και τις πολυτέλειες και θέλει να απολαμβάνει τη ζωή. Και γι' αυτόν ακριβώς το λόγο δεν τα περιμένει και έτοιμα, εργάζεται σκληρά. Και φυσικά πολύ δύσκολα φεύγει από μία σχέση γιατί είναι και ο πιο πεισματάρης βασιλιάς από όλους. Έλα τώρα, τι ωραίο ζευγάρι έχουμε. Βασίλισσα Κούπα, μάλιστα. Εδώ παιδιά υπάρχει ένας έρωτας μεγάλος, μια αγάπη, έχουμε εδώ πολύ ωραία πράγματα. Ζευγάρι αμέσως, τι ωραία. Όπα, τι γίνεται εδώ παιδιά. Λοιπόν, έχουμε, έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον αυτό το άνοιγμα. Έχουμε δύο άντρες, δύο βασιλιάδες, έτσι, γιατί και αυτό έχει τη σημασία του, και ανάμεσά τους τη βασίλισσα της αγάπης, τη βασίλισσα Κούπα. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Καρκίνου και εδώ έχουμε το ζώδιο του Λέοντα με το βασιλιά των Ραβδών. Μάλιστα, τι γίνεται εδώ, εδώ έχουμε το πάθος βέβαια και την ένταση, έτσι. Εδώ είμαστε πιο προσγειωμένοι και πιο σταθεροί. Γιατί τούτος εδώ ο βασιλιάς θέλει πάντα να έχει το χώρο του και το χρόνο του. Αν νιώσει καταπίεση, φεύγει, παίρνει το καπελάκι του και φεύγει. Πάμε να δούμε αν θα μπορέσουμε εδώ να βγάλουμε μια άκρη, γιατί ένας χαμούλης γίνεται. Λοιπόν, μάλιστα. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι, θα σας πω, έτσι όπως μου έρχεται, ανοίγοντας τις κάρτες, ότι αισθάνομαι στο δεύτερο άνοιγμα δηλαδή, τις περισσότερες φορές, αισθάνομαι σαν να επαναλαμβάνω τα ίδια πράγματα. Και βεβαίως υπάρχει μια κοπελιά, η οποία, ναι, νομίζω ότι ταιριάζει απόλυτα όλο αυτό το άνοιγμα. Σαν προσωπικό, όπως το συνηθίζουμε να το λέμε. Λοιπόν, καταρχάς να δούμε ότι έχουμε όχι απλώς σκέψη, αλλά έχουμε και πάρα πολύ συναίσθημα. Πολύ έντονο το συναίσθημα. Ήρθε να προσθεθεί στην παρέα μας και το ζώδιο του Κρυού. Από όλα έχουμε και υπάρχει λοιπόν κάποιος άνθρωπος καλά ξεκάθαρα σας σκέφτεται πάρα πολύ, ο οποίος έχει προβλήματα όμως, δηλαδή σηκώνει ένα πολύ βαρύ φορτίο. Και βεβαίως μπορώ να σας πω ότι δεν κοιμάται τις νύχτες, άρα δηλαδή εδώ οι κάρτες που έχω απαντούν 100% στο σημερινό μας θέμα. Ναι, βασανίζεται πάρα πολύ. Είναι στιγμές που νιώθει ότι είναι πολύ δυνατός ή δυνατή και μπορούν να τα αλλάξουν όλα και μετά βουλιάζουν, γιατί εδώ έχουμε και μία μη κοινωνικά αποδεκτή σχέση για τον όποιο λόγο και την πολύ μεγάλη προσπάθεια που κάνει αυτός ο άνθρωπος προκειμένου να κρατήσει ισορροπίες στη ζωή του. Δύσκολα δηλαδή, έτσι, ζορίζεται πάρα πολύ, γιατί ακριβώς υπάρχει και ένα τόσο έντονο συναίσθημα. Το δύο κούπα είναι μια υπέροχη κάρτα, ούτως ή άλλως, έτσι, που δεν δείχνει μόνο το συναίσθημα, μα δείχνει ότι θεωρεί ότι είστε το τέρι του. Ή το τέρι της, εν πάση περιπτώσει, γιατί είναι η ισορροπία, είναι η αρμονία σε μια σχέση, έχει τέτοιες ενέργειες και ποιότητες. Λοιπόν, προφανώς έτσι εδώ με το σπίτι από την κυρία Λένορμαν μας δηλώνεται αφενός ότι μπορεί ο άνθρωπος αυτός να έχει οικογένεια, αφετέρου αν δεν έχει οικογένεια ότι είναι σε μια κατάσταση που ναι μεν βασανίζεται, υποφέρει όλα αυτά που σας έχω πει, αλλά από την άλλη κάπως νιώθει ασφάλεια. Γενικά υπάρχει πολύ μεγάλη σύγκρουση μέσα σε αυτόν τον άνθρωπο, δηλαδή μπορεί από τη μία να νιώθει ασφαλεία και από την άλλη υποδίεται.
έτσι, υποδίεται έναν ρόλο. Δεν είναι αυτός. Θέλει άλλα πράγματα να κάνει, αλλά ξέρει ότι το ρίσκο είναι πάρα πολύ μεγάλο και γι' αυτόν ακριβώς το λόγο φοβάται πάρα πολύ και τη μάσκα δεν την πετάει. Νάτος πάλι ο βασιλιάς μπαστούνι, μάλιστα. Οκ. Και ο υπότης πεντάκτηνο, άρα, μάλιστα. Λοιπόν, έχω εδώ ένα μήνυμα για σας πολύ δυνατό, πολύ δυνατό. Είναι φοβερό, ξέρετε, τώρα έχω μια κοπέλα συγκεκριμένη στο μυαλό μου και λέω απίστευτο. Απίστευτο, δεν ξέρω αν θα παρακολουθήσει το συγκεκριμένο βίντεο, αλλά πάντως είναι φοβερό αυτό που, η εξέλιξη που έχουμε εδώ. Είδαμε την αρχή, έτσι, στις πρώτες ενέργειες, είδαμε το βασιλιά πεντάκτηνο και είδαμε και το βασιλιά των ράβδων και ανάμεσά τους αυτή την υπέροχη βασίλισσα Κούπα. Κλείνοντας λοιπόν το άνοιγμα, και αφού σας έχω πει ότι ξεκάθαρα υπάρχει αυτός ο άνθρωπος που σας σκέφτεται, που βασανίζεται κλπ, για να μου δώσουν κατεύθυνση τα ταρό και να ξεχωρίσω ποιος είναι ποιος και τι, μου στέλνουν ξανά έναν βασιλιά μπαστούνι, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Λέοντα, απλή αναφορά, έτσι, δηλαδή μπορεί να ανήκει σε οποιοδήποτε ζώδιο, έναν υπότι πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο της Παρθένου, και καταληκτική κάρτα αυτή είναι εδώ, που είναι μπαστούνια πάλι. Και βλέπετε εδώ το ζευγάρι, ναι, ξεκάθαρο. Λοιπόν, άρα ξεχωρίζει αμέσως το άνοιγμα και λέει εδώ τον υποβιβάζει το βασιλιά πεντάκτηνο, ο οποίος θεωρώ ότι είναι αυτός εδώ που σας έχω περιγράψει. Έτσι, μια ιστορία που είχατε στο παρελθόν, που εν πάση περιπτώσει δεν είχε θετική εξέλιξη, δεν είστε μαζί αυτή τη στιγμή, ο άνθρωπος αυτός έχει πάρα πολλά φορτία και πάρα πολλά θέματα, δεν μπορείτε να είστε μαζί, ναι, σας σκέφτεται και βασανίζετε. Αλλά μέσω έχουμε μια υποβάθμιση από το βασιλιά, μας πάει στον υπότι, ενώ ο βασιλιάς μπαστούνι μένει βασιλιάς μπαστούνι. Και επίσης η καταληκτική κάρτα μας απαντά πάλι με μπαστούνια και αυτό το ζευγάρι. Οπότε είναι ξεκάθαρο ότι εσείς έχετε προχωρήσει τη ζωή σας, όχι όλοι φυσικά ή όλες, το καταλαβαίνω. Ή μπορεί να έρθει στη ζωή σας αυτός ο βασιλιάς μπαστούνι ή η βασίλισσα, αντίστοιχα για τους κυρίους της παρέας, και ξεκαθαρίζει το τοπίο με έναν εντελώς διαφορετικό τρόπο, ίσως από αυτόν που είχατε βάλει στο μυαλό σας. Αλλά η ζωή είναι ο πιο εφάνταστος σεναριογράφος. Οπότε όλα τα ενδεχόμενα είναι ανοιχτά. Αγαπημένες και αγαπημένοι του δευτέρου ανοίγματος, σας ζητώ συγγνώμη γιατί παρασύρθηκα και ξέχασα να ανοίξω γραμματάκια, αλλά το θυμήθηκα εγκαίρως. Οπότε πάμε να δούμε. Οκ, ήθελα να πέσει μόνο το σίγμα, μια χαρά. Μικρό όνομα ή επώνυμο αρχικά, και αν δεν ταιριάζουν δεν έχει καμία σημασία, πάντα κρατάτε την ιστορία που σας λέω. Πολύ δυνατά εσείς έχετε σήμερα γραμματάκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6, άλλο ένα. Οκ. Λοιπόν, μικρό όνομα ή επώνυμο αρχικά σίγμα, μη, νη, φι, δέλτα, ήτα και χ. Αυτά. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε ποιος σε σκέφτεται σε ένα συνέχεια και βασανίζεται. Για να δούμε.
Μάλιστα, κάρτα βάσης εδώ, αγαπημένες, αγαπημένοι, έχουμε την κάρτα της επανασύνδεσης. Μάλιστα, οκ. Κάρτα βάσης, όπως έχω πει πάρα πολλές φορές, είναι δική σας καρτούλα, τουλάχιστον για όσους από εσάς αφορά, σε ένα γενικό άνοιγμα, και είναι ο λόγος προφανώς που έχουμε κάνει, που παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα, η επιθυμία σας για επανασύνδεση με κάποιο πρόσωπο με το οποίο ήσασταν μαζί παλαιότερα. Να και ο πρίγκιπας Γλυκούλης εδώ, ο υπότης Γλυκούλης. Υπότης κούπα, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Ιχθύων. Να έχουμε και ζευγαράκι, ωραίο ζευγαράκι, έχουμε εδώ Βασίλισσα Μπαστούνη, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Κρυού. Λοιπόν, πολύ ξεκάθαρο και το δικό σας, το πρώτο, η επιθυμία σας, να το πω έτσι, είναι τόσο πολύ ξεκάθαρη και σε κάποιες περιπτώσεις θεωρώ ότι η άλλη πλευρά είναι και κατά τη μικρότερη σας, ίσως. Εντάξει, λοιπόν, ηλικιακά εννοώ. Εδώ έχουμε την ευαισθησία, την τρυφερότητα, όλα αυτά, το ρομαντισμό, και εδώ έχουμε το πάθος, φλόγα. Πάμε να περάσουμε στην άλλη πλευρά να δούμε ποιος είναι, ποια είναι. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ έχουμε λίγο θέμα. Γιατί έχουμε τον Βασιλιά Σπαθί, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Τοργόου, τη Βασίλισσα Κούπα, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Καρκίνου, απλές αναφορές. Το θέμα είναι λοιπόν ότι εγώ θεωρώ, σύμφωνα με αυτά που βλέπω, ότι αυτός ο άνθρωπος, που πιθανότατα έχετε βάλει στο μυαλό σας, είναι ένας τεράστιος εγωιστής ή εγωίστρια, εν πάση περιπτώσει, για τους κυρίους της παρέας. Πολύ όμως, παιδιά, δηλαδή πιο πολύ δεν έχει. Ένας άνθρωπος που θεωρεί ότι όλος ο κόσμος γυρίζει γύρω του, έως και αδιάφορος προς το συναίσθημά σας, και ίσως και κατ' επιλογή ενεργένης, με την έννοια του ότι εννοείται ότι κάνει σχέσεις, αλλά δεν θέλει να προχωράει παρακάτω. Δεν θέλει να αναλαμβάνει ευθύνες, δεν θέλει υποχρεώσεις. Και εδώ θεωρώ με τη Βασίλισσα Κούπα ότι είστε εσείς. Δηλαδή η πολύ μεγάλη αγάπη που έχετε για αυτόν τον άνθρωπο. Αυτό πιστεύω μέχρι στιγμής και πάμε να δούμε βέβαια παρακάτω, γιατί μπορεί να αλλάξουμε το σενάριο, θα το δούμε. Δεν ξέρω τι εμπόδια μπορεί να υπάρχουν ανάμεσά σας, πέρα από αυτά που σας είπα, που έχουν να κάνουν με το χαρακτήρα, ας πούμε, του ανθρώπου, που, για να σας πω την αλήθεια κιόλας, έρχονται, όσα σας έχω πει, γιατί όσα έχω δει εδώ, σε πολύ μεγάλη σύγκρουση με το χαρακτήρα αυτού του ανθρώπου, όπως ορίζεται από την Ταρό βέβαια πάντα. Γιατί εδώ έχουμε το βασιλιά της αλήθειας, της ειλικρίνειας, της εντιμότητας, της δικαιοσύνης. Και η αλήθεια είναι έτσι, βέβαια, βασιλιάς είναι φυσικά και μπορεί να είναι το πιο εγωκεντρικό άτομο του κόσμου, γιατί βασιλιάς είπαμε. Οπότε ναι. Τώρα συνειδητοποίησα, φοβερό, συνειδητοποίησα ότι δεν άνοιξα γραμματάκια στο προηγούμενο άνοιγμα. Θα με σκοτώσετε. Λοιπόν, δεν πειράζει, θα το κάνω τελειώνοντας το βίντεο και θα το μοντάρω μετά. Λοιπόν, πάμε εδώ, λοιπόν, βλέπω ότι κάτι έχει ρίσκο όλη αυτή η ιστορία, έτσι, αυτή η σχέση, έχει ένα ρίσκο, έχει διλήμματα, έχει όμως και πολύ θετικές ενέργειες με το αστέρι. Για να δούμε, παιδιά, πάνε να ανοίξουν τα γραμματάκια, μην τα ξαναξεχάσω εδώ και δεν θέλω. Ή άνοιξα. Παιδιά, θα το δω μετά γιατί
Πολλοί με παρασύρουν τα ανοίγματα και χάνομαι και δεν θυμάμαι τι και πώς. Και αυτό πρέπει φυσικά, εντάξει. Πέντε. Εντάξει ρε παιδιά, τι πάλι καλά. 3 και 4, 7. Ωραία. Λοιπόν, το ισιώσαμε λίγο με το τελευταίο. Πάμε. Μικρό όνομα ή επώνυμο, αρχικά, θ, ε, ψ, ι, ξ, ω και σ. Λοιπόν, αν δεν ταιριάζουν τα ζώδια και αν δεν ταιριάζουν τα αρχικά, δεν έχει καμία σχέση. Η ιστορία κάπως να σας ταιριάζει. Αυτό είναι το σημαντικό. Για πάμε να δούμε τι άλλο θα δούμε εδώ. Είναι μια μπλεγμένη ιστορία, μια δύσκολη ιστορία. Εγώ αυτό βλέπω σε κάθε περίπτωση. Βέβαια εδώ με τον προβληματισμό και το ρίσκο κλπ. Ναι, δεν μπορώ να πω ότι δεν σκέφτεται, γιατί αν δεν σκεφτόταν καθόλου, όπως είδαμε στην πρώτη σειρά καρτών, δεν θα είχαμε αυτές τις κάρτες εδώ, τις δύο, από την κυρία Λένορμαν, αλλά πάμε να το επιβεβαιώσουμε. Μάλιστα, Νάτος και Αυτοκράτορας. Οκ. Να και ο Διάβολος, μάλιστα. Λοιπόν, μπερδευτήκαμε ακόμα χειρότερο, μπορώ να σας πω. Ωραία. Έχουμε ακόμα περισσότερα ζώδια. Έχουμε το ζώδιο του Κρυού και το ζώδιο του Σκορπιού εδώ. Συγγνώμη, του εγώ καιρό ήθελα να πω. Είναι εγκλωβισμένος, παιδιά, αυτός ο άνθρωπος σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση. Και ενώ θέλει, τελικά βλέπω ότι κάτι υπάρχει που τον κρατά πίσω, τον τραβά πίσω. Από την άλλη σκέφτεται ότι σας έχει αδικήσει και πάρα πολύ θα ήθελε να μπορέσει να σας ανταποδώσει ό,τι θέλει, εν πάση περιπτώσει, να σας ανταποδώσει. Για να δούμε. Γιατί πολλοί έχουμε μπλέξει με αυτό το άνοιγμα. Πάρα πολύ όμως. Μπέρδεμα. Μάλιστα. Σελήνη. Εντάξει, δεν είναι και η καλύτερη κάρτα. Η Σελήνη είναι προειδοποιητική κάρτα. Ακούστε, το θέμα είναι το εξής. Δεν έχετε να περιμένετε κάτι. Εδώ, επιστροφή εννοώ ή τίποτα. Σίγουρα είδαμε σε ένα μεγάλο βαθμό ότι υπάρχουν σκέψεις, όπως υπάρχουν και πάρα πολλά προβλήματα. Θεωρώ ότι μπορεί να σας έχει πει και πάρα πολλά ψέματα αυτός ο άνθρωπος ή να σας έχει κρύψει την αλήθεια. Okay. Δεν είναι. Είναι μια υπόθεση, δεν ξέρω, σαν να κάνω προσωπικό σε κάποιον. Αυτό έτσι το νιώθω, γιατί είναι πολύ, δηλαδή πραγματικά έχει πολλές αρνητικές ενέργειες, πολλές δυσκολίες, πολλά προβλήματα και ευτυχώς που δεν είστε μαζί. Αυτό έχω να σας πω, πραγματικά. Το λέω και το πιστεύω, ευτυχώς που δεν είστε μαζί. Και ψυχολογικά προβλήματα μπορεί να υπάρχουν, έτσι, με την έννοια των ψυχολογικών τραυμάτων, που έχουμε όλοι μας φυσικά, εννοείται ποιος δεν έχει. Το θέμα όμως είναι πώς τα διαχειρίζεται ο καθένας μας. Γιατί εδώ με τη Σελήνη φαίνεται ότι δεν γίνεται και καλή διαχείριση όλης αυτής της κατάστασης. Οπότε άλλη μια δυσκολία εδώ. Αλλά και ψέματα και παραμορφωμένες έτσι καταστάσεις και περίεργα πράγματα. Ειλικρινά σας το λέω, είναι πολύ πολύ καλύτερα που δεν είστε μαζί, σας σκέφτεται, αλλά εντάξει. Και μπορεί να βασανίζεται κιόλας, δηλαδή να είναι κάπως εγκλωβισμένος κλπ. Εντάξει, αλλά μέχρι εκεί δεν είναι μια ιστορία που πρέπει να είστε μαζί με αυτόν τον άνθρωπο και δεν φαίνεται και κάτι τέτοιο. Ευτυχώς για εσάς. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.